Ο Σωκράτης είπε ότι το μαντίο των Δελφών είπε ότι ο Σωκράτης ήταν ο σοφότερος άνθρωπος. Αλλά ο Σωκράτης σκέφτηκε, εγώ δεν ξέρω τίποτα σπουδαίο. Γι' αυτό μήπως κανείς δεν ξέρει τίποτα, αλλά τουλάχιστον εγώ ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτα. Γι' αυτό εγώ είμαι ο σοφότερος άνθρωπος. Οπότε νομίζω ότι στα γενέθλιά του μήπως τον τραγουδούσαν έτσι. Να ζήσεις Σωκράτη και χρόνια πολλά, μεγάλο να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις τις γνώσεις ότι κανείς δεν ξέρει τίποτα, αλλά τουλάχιστον εσύ ξέρεις ότι δεν ξέρεις τίποτα, το φως, και όλοι να λένε να ο σοφότερος άνθρωπος.